Το πλυντήριο είναι νεκρό και η διάγνωση δείχνει βλάβη στο κύκλωμα τροφοδοσίας της πλακέτας. Πριν ξεκινήσουμε, μια απαραίτητη επισήμανση. Σήμερα δουλεύουμε με τάση δικτύου 220V. Αν δεν έχετε βασικές γνώσεις ιδρυολογίας και δεν γνωρίζετε πώς να προστατευτείτε από την ιδρυοληψία, μην επιχειρήσετε την επισκευή μόνοι σας. Απευθυνθείτε σε κάποιον ειδικό. Για όσους όμως πιάνουν τα χέρια σας και γνωρίζετε πώς να χειρίζεστε ένα κολλητήρι και ένα πολύμετρο με ασφάλεια, μείνετε εδώ. Θα αναλύσουμε τη βλάβη στο AC/DC converter, θα εντοπίσουμε την καμένη αντίσταση προστασίας, το ολοκληρωμένο LNK και θα δούμε πώς να επαναφέρουμε την πλακέτα στη ζωή, με ελάχιστο κόστος, αποφεύγοντας την αντικατάσταση ολόκληρου του μόντουλ. Πάμε να δούμε τη διαδικασία βήμα-βήμα. Αυτή λοιπόν είναι η πλακέτα μας. Βλέπουμε ότι έχει απάνω κάποια μαύρα στίγματα, τα οποία μπορεί κάποιοι να θεωρήσουν ότι είναι βλάβη, κάτι καμένο εξάρτημα, αλλά στην πραγματικότητα αυτές οι μαρούλες βγαίνουν από τη σκόνη και τη θερμοκρασία που αναπτύσσουν αυτές οι συσκευές. Εμείς σε αυτή την πλακέτα θα εντοπίσουμε το τροφοδοτικό, αφού η συσκευή μας είναι νεκρή. Εδώ βλέπουμε ένα πυκνοτή που είναι στα 400V, δίπλα ένα στα 25 και βλέπουμε και ένα ποινί εδώ στη μέση. Οπότε καταλαβαίνω κατευθείαν ότι ο πυκνοτής είναι της εξομάλυσης αυτού που είναι στα 400V, για DC τάση που προκύπτει από την ανόρθωση των 220V, το ποινιάκι κάνει τη δουλειά του μετασχηματιστή και ο πυκνοτής στα 25V είναι την ανόρθωση, την εξομάλυση ανόρθωση στην έξοδο του τροφοδοτικού. Και αν πάμε από κάτω, θα περιμένουμε να βρούμε το διακόπτη, το MOSFET δηλαδή, και τον ταλαδοτή, ο οποίος είναι σε αυτό εδώ το ολοκληρωμένο. Ενσωματωμένα και τα δύο. Και βλέπουμε και δύο διοδάκια που είναι το ένα για την ανόρθωση των 220 και το άλλο για την έξοδό μας. Πάμε τώρα να εντοπίσουμε την ασφάλεια του μηχανήματος. Στο συγκεκριμένο μηχάνημα δεν έχει ασφάλεια όπως την ξέρουμε, έχει μια άσφαλη αντίσταση. Είναι δηλαδή μια αντίσταση η οποία μειώνει το ρεύμα στην πραγματικότητα και αν γίνει κάποιο βραχύκλωμα καίγεται. Συγκεκριμένη είναι αυτή εδώ πέρα. Αν δούμε το τυπωμένο από κάτω, θα παρατηρήσουμε ότι τα 220V έρχονται κατευθείαν μέσα σε αυτήν την αντίσταση, περνάνε από αυτή δηλαδή και πάνε στο διοδάκι για να ορθώσουν και να συνεχίσουν το κύκλωμά μας, στον πυκνοτή και στον ταλαδοτή. Οπότε η πρώτη μέτρηση που θα κάνουμε θα είναι πάνω σε αυτή την αντίσταση, με το μόμετρό μας φυσικά, να δούμε αν είναι καμένη. Πολύ σημαντικό, έχουμε ξαναπεί, όχι τόσο για να πούμε wow, καμένη αντίσταση, βρήκαμε τη βλάβη, όσο για να δούμε πώς θα συνεχίσουμε το κύκλωμά μας παρακάτω. Και βλέπουμε εδώ πέρα την αντίσταση, μετράμε ότι έχει με γκόμ, είναι καμένη δηλαδή η αντίστασή μας και καταλαβαίνουμε ότι παρακάτω περιμένουμε ένα βράχη κύκλωμα, έτσι. Το οποίο μπορεί να προέρχεται είτε από τη διόδο της ανόρθωσης του 220V, είτε στο ολοκληρωμένο ταλαδοτή MOSFET, είτε στον πυκνοτή ακόμα της εξομάλυσης, το 400V που λέει. Εγώ στα δεύτερη μέτρηση θα μετρήσω κατευθείαν πάνω στο ολοκληρωμένο, στα ποδαράκια που είναι το MOSFET. Εδώ σε αυτά τα ποδαράκια είναι και μετράω με το πολύμετρο μου, βλέπω πάλι στο μόμετρο και βλέπω ότι έχω 9 ohm. Βραχύκλωμα είναι το 9 ohm, έτσι. Το πιο πιθανό να είναι καμένο το ολοκληρωμένο, αλλά εγώ θα κάνω και ένα έλεγχο στα γύρω εξαρτήματα, στις διόδους βασικά που βλέπω εδώ πέρα, για να δούμε αν είναι βραχυκλωμένες και αυτές. Βλέπουμε εδώ πέρα ότι δεν βγάζουν βραχύκλωμα. Οπότε το επόμενο βήμα είναι να βγει το ολοκληρωμένο και η αντίσταση φυσικά που είναι καμένη και να μετρηθεί το κύκλωμα πάλι για να δούμε αν έχει φύγει το βραχύκλωμα. Για πάμε να το δούμε. Έχουμε βγάλει το ολοκληρωμένο λοιπόν και πάμε να μετρήσουμε πάνω στα ποδαράκια που είχαμε πριν το βραχύκλωμα με το μόμετρο μας πάντα να δούμε αν έχει φύγει. Και βλέπουμε εδώ πέρα είμαστε με γκομ. Έχει φύγει το βραχύκλωμα, οπότε σίγουρα ήταν καμένο το ολοκληρωμένο. Θα αλλάχτεί το ολοκληρωμένο και για να είμαστε σίγουροι ότι δεν θα το ξανακάψει, αντί την αντίσταση θα χρησιμοποιήσω μία λάμπα 220V, η οποία θα μπει στη θέση της αντίστασης. Οπότε όταν το βάλουμε στην πρίζα και υπάρχει και άλλο πρόβλημα παρακάτω, άλλο βραχύκωμα δηλαδή που δεν το έχουμε εντοπίσει, να μείνει αναμένη λάμπα, να ανάψει λάμπα δηλαδή και να μην μας κάψει πάλι το ολοκληρωμένο. Είναι ένα tips που το κάνω πάρα πολλές φορές, αν δείτε στα βίντεό μου. Όταν βρω καμένη ασφάλεια, ποτέ δεν βάζω καινούργια ασφάλεια και βάζω μπρίζα. Συνήθως βάζω μία λάμπα στην ασφάλεια πάνω, αντί την ασφάλεια δηλαδή. Και τότε μόνο βάζω μπρίζα για να μην μου κάψει τα εξαρτήματα και καινούργια εξαρτήματα που έχω χρησιμοποιήσει. Εντοπίζω και που μπαίνει η τροφοδοσία και θα κολλήσω και ένα καλώδιο 220V. Είπαμε για να το βάλουμε στην πρίζα να δούμε αν έχει κάποιο άλλο πρόβλημα. Ωραία. Βάζουμε μπρίζα. Και βλέπουμε ότι η λάμπα δεν ανάβει, δεν ανάψε, οπότε δεν έχουμε βραχύκλωμα άλλο. Δεν βλέπω να κάνει κάτι. Δεν έχει κάποια λαμπάκια εδώ πάνω. Από κάτω, βλέπετε, ανάβουν τα λαμπάκια, ξεκίνησε η πλακέτα. Δουλεύει κανονικά τώρα.
Βλέπετε εδώ που κάνει και λειτουργίες αν πατήσουμε πλήκτρα. Οπότε δεν έχουμε κάποιο άλλο θεματάκι. Αφού δουλεύει με τη λάμπα πάνω, δεν έχουμε και άναψα βασικά, δούλεψε το τροφοδοτικό. Θα βάλουμε πάλι την αντίσταση πάνω, τη δικιά της αντίσταση, φυσικά την ασφαλή αντίσταση, να κάνουμε την τελευταία μας δοκιμή, να μετρήσουμε αν οι τάσεις εξόδου είναι σωστές και είμαστε ok. Λοιπόν, βάζουμε μπρίζα και βλέπουμε ότι ανάψαμε τα λαμπάκια. Τώρα έχουμε κανονικά το κύκλωμα με την ασφαλή αντίσταση απάνω. Βλέπουμε εδώ να σβήνουν τα λαμπάκια, οπότε το τροφοδοτικό δουλεύει. Να κάνουμε και ένα τυπική μέτρηση στα volt, να δούμε τις τάσεις. Δύο τάσεις πρέπει να έχει, 15 και 5. Εδώ είμαστε, τις έχουμε και τις δύο. Οπότε έχουμε τελειώσει την επισκευή μας. Αυτή ήταν. Θα τη βάλουμε πάνω στη συσκευή να δοκιμαστεί κάμποση ώρα και είμαστε ok. Η επισκευή ολοκληρώθηκε και η πλακέτα τροφοδοτείται πλέον σωστά. Όπως είδατε, η κατανόηση του κυκλώματος μας επιτρέπει να διορθώσουμε βλάβες που πολλοί θα θεωρούσαν ανεπανόρθωτες. Θέλω να τονίσω ξανά, η ασφάλεια είναι το παν. Ποτέ μην δοκιμάσετε την πλακέτα στο ρεύμα αν δεν είστε σίγουροι για τις μονώσεις και τις κολλήσεις σας. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Αν έχετε απορίες για τα εξαρτήματα ή τη διαδικασία, γράψτε με στα σχόλια. Αν σας βοήθησε το βίντεο, κάντε ένα like και κοινοποίηση, γιατί όπως λέμε η γνώση πρέπει να μοιράζεται. Καλά μας ωρέματα, γεια χαρά σε όλους.